Έλα να σου δείξω τα 3 βήματα που με έχουν βοηθήσει να βγάζω κανονικά τα λεφτά μου μέσα από το παιχνίδι της Chicken Road. Ακολούθησε αυτά τα 3 για να τα βγάλεις και εσύ και να κερδίσεις τα πάντα όλα όσα έχεις πάρει. Πρώτον, είναι να μην κατεβάζεις ψεύτικες εφαρμογές που σου τάζουν πάρα πολλά. Δεύτερον, είναι να ξεκινάς με μικρά πονταρίσματα, γιατί η απληστία δεν θα σε βγάλει πουθενά εδώ πέρα. Και το τρίτο και πιο σημαντικό βήμα είναι να κάνεις ανάληψη. Στο έκτο ή στο έβδομο βήμα, παιδιά, δεν συνεχίζουμε άλλο χωρίς να υπάρχει λόγος. Θα τραβάς εκεί και έχεις την τέλεια ισορροπία ανάμεσα στο κέρδος και στο ρίσκο. Έλα τώρα να σου δείξω ένα παιχνιδάκι να το δούμε μαζί. Ορίστε. Ας το ξεκινήσουμε. Και πάμε. Θα προχωρήσω έτσι σιγά σιγά εγώ για να ξέρεις, για να αποφεύγω τα αυτοκίνητα και όλα αυτά. Γιατί πρέπει να προσέχουμε, δεν θέλουμε να χάσουμε. Ορίστε, και κάπου εδώ θα κάνω μια ανάληψη. Ορίστε, ανάληψη. Τίποτα άλλο δεν χρειαζόμαστε, ορίστε. Και μέσα σε λίγα λεπτά ή και δευτερόλεπτα όλο το κέρδος είναι κοντά μου. 278 ευρώ σε λιγότερο από 1 λεπτό. Καθόλου άσχημα, έτσι. Αν ακολουθήσεις αυτές τις συμβουλές, θα μπορείς να πάρεις και εσύ τα χρήματά σου και ό,τι κερδίσεις να γίνει δικό σου. Το πιο σημαντικό είναι να κατεβάσεις μόνο την επίσημη εφαρμογή με το link εδώ κάτω. Οπότε δοκίμασέ το πριν να τελειώσει ο χρόνος. Όσο ακόμα δουλεύει και δεν το έχουν μάθει όλοι, κατέβασέ το κι εσύ.